Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξουμε το Akmo στο Free Fire. Και πάμε στο βίντεο. Ξεκινάμε από το προφίλ εδώ πέρα. Παίζω 1,5 χρόνο από αυτό το Akmo από εκεί. Μετά πάμε σκηνάκια. Έχω αυτό εδώ πέρα το καινούριο. Εδώ πέρα κάτι Naruto, δεν ξέρω, Μπούγιαπας. Θα σκυπάρω λίγο γρήγορα μάγκες. Εδώ πέρα έχω το βραζιλιάνικα. Όσοι θέλετε να δείτε κάτι, κάντε pause το βίντεο απλά. Μετά έχω criminal εδώ πέρα. Εδώ πέρα μάσκες. Χαλαρά. Όχι μάσκες, μπερδεύτηκα μαλλιά. Τώρα πάμε στις μάσκες. Νάτες. Εδώ βαφές, δεν ξέρω τι είναι. Μπλούζες. Εδώ πέρα έχω λίγες legendary, δεν έχω και πολλές. Επειδή είναι και μικρό το hack. Τώρα παντελόνια δεν έχω και καλά, αλλά υγεία. Παπούτσια, εντάξει, μέτρια. Εδώ πέρα χώρους δεν έχω και καλούς, εντάξει. Πάρω λίγο γρήγορα. Αυτό εδώ πέρα το μπαίνει στο lobby. Έχω αυτό εδώ πέρα που με collab. Εδώ πέρα τίποτα. Collection μετά τσάντες και τέτοια. Θα σκυπάρω λίγο. Και αυτά. Glider, εντάξει, λίγα. Σανίδες και αυτά. Ναι, αυτά. Οχήματα έχω εδώ πέρα ένα sport car. Μηχανές τώρα, εντάξει, έχω μια χαγιαβούσα, δεν ξέρω τι είναι. Εδώ πέρα αυτά τα μεγάλα. Τα στρατιωτικά. Τα αγροτικά και τέτοια. Να, αυτά. Icons λίγα έχω. Και banners επίσης. Μετά δεν έχω εδώ πέρα και κάτι το ας πούμε wow. Και πάμε στα Evogan. M60 έχω, δεν θυμάμαι, level 4. Woodpecker πάλι level 4. Level 4 έχω και το AN94. MP5 έχω level 3, δεν το έχω μεγαλώσει και πολύ. Famas level 5, θα το πάμε σύντομα level max. XM8 level 2. Εξάσφαιρη level 4. Τώρα pet και τέτοια δεν έχω τόσο πολλά. Ούτε characters, πολύ λίγους έχω. Και αυτό ήταν το βίντεο μάγκες. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Αυτά έχω να πω. Και όποιος θέλει account σε καλή τιμή for sale, εδώ πέρα είμαι. Και bye.